Πρόσθετα κίνητρα για την προσέλκυση κεφαλαίων από το εξωτερικό σχεδιάζει να δώσει η κυβέρνηση. Σύμφωνα με το σχέδιο που προωθεί, θα χορηγείται ελληνική υπηκότητα, δηλαδή και διαβατήριο χώρας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σε πολίτες τρίτων χωρών που αποκτούν ακίνητη περιουσία στην Ελλάδα αξίας τουλάχιστον 2 εκατομμυρίων ευρώ και καθίστανται μόνιμοι κάτοικοι. Ο επενδυτής θα μπορεί να πάρει την υπηκότητα ακόμη και αν η ακίνητη περιουσία αυτή αποκτηθεί μέσω νομικού προσώπου, με την προϋπόθεση ότι οι μετοχές ή τα εταιρικά μερίδια να ανήκουν εξ ολοκλήρου στον ίδιο. Προκειμένου όμως να αποφευθούν απάτες, στο σχέδιο υπάρχουν και δικλείδες ασφαλείας. Προκειμένου χώρα μας να μετατραπεί σε φορολογική κατοικία επιχειρηματιών που συνεπάγεται και προσέλευση κεφαλαίων, οι αρμόδιες υπηρεσίες του Υπουργείου Οικονομικών εξετάζουν 3 μοντέλα που θα προσαρμοστούν στην ελληνική οικονομική πραγματικότητα, της Μάλτας, της Πορτογαλίας και της Κύπρου. Συνήθως απαιτείται διαμονή 183 ημέρες για να μπορέσει κάποιος να θεωρείται φορολογικός κάτοικος μιας χώρας. Ωστόσο, η κυβέρνηση σκέφτεται να δημιουργήσει το δικό της μοντέλο, το οποίο θα μοιάζει περισσότερο με εκείνο της Κύπρου. Στη ΔΕ Κύπρο, που είναι και το πιο γνωστό μοντέλο και το πιο φιλικό, ας το πούμε, στην Ελλάδα, εκτός το χαμηλό συντελεστή που έχουμε και διάφορες φοροαπαλλαγές, όπως είναι στην αγοραπολισία μετοχών, ομολόγων, πρέπει να σημειώσουμε ότι για να κάνεις μεταφορά φορολογικής κατοικίας στην Κύπρο, χρειάζεται πλέον μόνο 60 μέρες διαμονή στο νησί. Και μέσα σε 4 δικαιολογητικά και με μια δισέλιδη αίτηση έχει κάνει φορολογική κατοικία. Τα φορολογικά πλεονεκτήματα που θα μπορεί να απολαύσει ο φορολογικός κάτοικος της Κύπρου είναι φορολογική απαλλαγή από μερίσματα και τόκους, φορολογική απαλλαγή από τα κέρδη που προκύπτουν από πωλήσεις μετοχών, φορός 5% από εισοδήματα εξωτερικού, ενώ δεν εφαρμόζεται οποιοδήποτε φόρος κληρονομιάς ή πλούτου. Επίσης, θα απολαύσει μειωμένους κατά 50% φορολογικούς συντελεστές σε σχέση με ισχύοντες για εργαζομένους στην Κύπρο. Τα μοντέλα τα οποία εξετάζει η κυβέρνηση να υιοθετήσει και για την Ελλάδα έχουν δώσει θετικά αποτελέσματα που έχουν αποτυπωθεί και σε άλλες χώρες που τα έχουν εφαρμόσει.